αρκετός κόσμος μέσα στην περιοχή του Μιχάλη του Μορφή. Πιντσέλη πάει απευθείας η μπάλα στα δίχτυα. Το είπαμε ότι είναι σε εξαιρετική θέση για να μπορέσει να απειλήσει με το αριστερό και στο 64ο λεπτό ο Εντουάρτο Πιντσέλη σφραγίζει την ολική ανατροπή του Άρη απέναντι στην Δόξα. 2-1 για την ελαφρά. Θα κόψει εύκολα την μπάλα. Κάνει λάθος όμως. Πιντσέλη έχει χώρο για το σουτ. Προτιμάει την πάσα στον Οκόγε με τον Παουλίνιο να είναι μπροστά του. Οκόγε για τον Πιντσέλη, το σουτ, γκολ. 2-1. Να ο Άρης που ξαναμπαίνει στο 55 στη διεκδίκηση βαθμολογικού κέρδους. Ο Πιντσέλη που πανηγυρίζει. Ο Κουντούλ εκτελεί ο Πιντσέλη τελικά και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. 1-0 ο Άρης. Στο 14ο λεπτό ο Κουντούλ φέρει ευθύνη για τον γκολ. Αυτό είναι στην πλευρά που κάλυπτε ο ίδιος που πήγε η μπάλα. Κοιτάξτε πώς πανηγυρίζουν οι λίγος. Ο Πιντσέλη στην εκτέλεση του κόρνερ με πολύ φάλτσο στην περιοχή. Γκολ 1-0. Είναι ο Τουράν αυτός που ανοίγει το σκορ. Κέρδισε την 1. Θεοδόρου, Κάλβο, κερδίζει ο Πιντσέλη. Η σέντρα στην περιοχή είναι καλή. Ο Γιούσα. Την μπάλα με τον Πάολο Ζόρζ να τον επιτηρεί. Τώρα για τον Πιντσέλη στην περιοχή. Επιχειρεί τη σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Κεφαλιά που γίνεται γκολ 2-0. Ντάιμεν και πάλι, Γκονζάλες προλαβαίνει ο Πιντσέλη από πολύ μακριά το σουτ. Ο Βιέιρα θα διώξει σε κόρνερ. Προσπάθησε από πολύ μακριά ο Ντουάρτο Πιντσέλη να παραβιάσει για τρίτη φορά την εστία του Βιέιρα, ο οποίος με βήματα πίσω πρόλαβε και απομάκρυνε. Από μακριά το σουτ στο δοκάρι, πολύ μεγάλη φάση. Πιντσέλη έχει καλά στημένα. Με πολύ φάλτσο στο πρώτο δοκάρι, γκολ! 3. Ο Πιντσέλη στην εκτέλεση του κόρνερ. Κεφαλιά από τον Τουράν, γκολ! Πιντσέλη εκτελεί το κόρνερ, η κεφαλιά και το 2-2 πάλι. Παλιά μεγάλη από τον Μουρίγιο. Έκοψε ο Πιντσέλη. Τώρα για τον Τουράν. Εκτελέσει με λίγα μέτρα φόρα στην περιοχή. Απομάκρυνε ο Πιντσέλη. Τουράν. Φύγε. Έτοιμος για τη σέντρα την επιχειρεί. Να δούμε τον Πιντσέλη. Έχει καλό πόδι το σούτ. Η μπάλα έξω. Αυτό το φάουλ σε πάρα πολύ καλό σημείο. Πιντσέλη θα εκτελέσει πολύ μεγάλη απόδοση. Συζητάει ο Απόστολος Μακρύδης. Πιντσέλη εκτελεί στο δεύτερο δοκάρι, μπάλα περνάει, παίρνει παράλληλη πορεία προς το τέρμα. Τον Ηλία τον Πονηρό να λέει ότι ζητάει συγκεκριμένα πράγματα. Εδώ Πιντσέλη θα κάνει απευθείας μεγάλη φάση, πολύ μεγάλη φάση για τον... Πιντσέλη με πολύ φάλτσο. Ο Κωνσταντίνου απομακρύνει την μπάλα πριν περάσει την τελική γραμμή. Στο 90. Πιντσέλη στην εκτέλεση του κόρνερ στο δεύτερο δοκάρι. Κεφαλιά από τον Οζίας, κόρνερ. Την μετουσιώνει σε φάσεις και σε γκολ. Ακριβώς, απλώς με την... Να δούμε εδώ τον Πιντσέλη, φοβερή παλιά τον Οκόγε, πλασάρει τον Μπρούξ.
δεν θα γίνει το μη. Πρώτος πάνω στην μπάλα και πάλι ο Πιντσέλι. Κερδίζουν οι του Άρη. Πιντσέλι ψάχνει τον Τουράν που είναι πολύ γρήγορος. Ο Τουράν τώρα ξεχύνεται μόνος του. Τουράν απέναντι από τον Εσκαλώνα, το σούτ, την μπάλα έξω. Τουράν, Πιντσέλι και πάλι για Τουράν και ο Κόγε. Προλαβαίνει ο Κόγε να κερδίσει την μπάλα, ο Τουράν του δίνει στήριγμα. Ο Κόγε με τον Μουρίγιο, ο Κόγε το σούτ. Ο οποίος πάει σε μια καταμέτωπο επίθεση, τον έκλεισε και του πήρε την μπάλα ο Πιντσέλι. Ρέι στα τυφλά πάνω στον Παύλοβιτς. Ο Πιντσέλι όμως θα του κλέψει έξυπνα την μπάλα. Κέρκες, Νίλσον για τον Σουάρεθ και πάλι ο αριστερός μπακ της Δόξας. Πάνω στη γραμμή χάνει την μπάλα από τον Πιντσέλι. Θέλει να απομακρύνει κοντρα στον Καρλίτος. Αφήνει ο Πιντσέλι με τα φάτσα που έχει μπάλα. Δύσκολα θα βγει. Την κρατάει ο σκόρερ του πολύτιμου 2-1. Εκτελεί, φέρνει την μπάλα στην περιοχή. Ο Πιντσέλι έδιωξε. Καλά χτυπήματα ο Πιντσέλι. Με πολύ φάλτσο πήγε για απευθείας, η μπάλα πέρασε έξω όμως. Προσπαθεί, στριφογυρίζει, θα βγάλει δεξιά, είναι καλή μπαλιά για τον Πιντσέλι, το σούτ την μπάλα από τις μεσαίες γραμμές. Να δούμε τον Οκόγε, πάτησε για τον Πιντσέλι. Πιντσέλι έχει χώρο για το σούτ, προσποιείται. Πιντσέλι επιχειρεί το σούτ, ο Γαβρίλο Κωνσταντίνου πέφτει και μαζεύει. Δόξα. Ο Πιντσέλι σε μια απευθείας εκτέλεση, ο Εσκάλων. Στην περιοχή εδώ το κόρνερ εκτελέστηκε. Κεφαλιά του Πιντσέλι, ο Μπρούξ θα αποκρούσει. Ο Πιντσέλι στην εκτέλεση του πλαγίου παίρνει αρκετά μέτρα φόρα. Φέρνει την μπάλα στην περιοχή της ΑΕΚ. Ο Ζία στην κεφαλιά. Η μπάλα θα περάσει μακριά όμως από την... Συμπληρώνει όμως ο Νούπο και τα 9 λεπτά των καθυστερήσεων. Πιντσέλι ψύχρεμα κρατάει την μπάλα στο χώρο του κέντρου. Τώρα θα πετάξει μπροστά. Ωραία ο Τίμοφ για τον Χριστοφόρου. Κόγε πιέστηκε από τον Μακρύ. Πιντσέλι. Υπήρξε φάουλ, αλλά η κατοχή είναι για τον Άρη. Θα δούμε τον Χάκολα που περνάει εύκολα. Κάνει και τη σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Ο Κόγε το σούτ, την μπάλα έξω. Ψάξε τον Ντίνα Κωνσταντίνου. Θα απομακρύνει Πιντσέλι, θα κερδίσει και στην αντεπίθεση ο Άρης. Πιντσέλι τώρα για τον Ντίνα. Λόπες, υπάρχει φάουλ εκεί από τον Παπασάβα. Ο Πιντσέλι για τον Ακρίς. Μακρύς για τον Αράμπα, προλάβει ο Πιντσέλι, ο Λίβα θα διώξει. Μπαλιά για τον Σταμπόλσλιεφ που βρίσκει χώρο. Η σέντρα, οι κόντρες πάνω στον Πιντσέλι.
Ο Βραζιλιάνος του Άρη που θα κερδίσει την μπάλα. Βαθιά παλιά με στόχο τον Μπαρμπούδη. Ο Πιντσέλη κερδίζει την κεφαλιά. Ο Σκαραμοτσίνο μακριά. Πιντσέλη. Γκριν. Ο Γκριν θα επιχειρήσει τη σέντρα. Απομάκρυνε ο Πιντσέλη. Πιντσέλη στην σέντρα ψάχνοντας τον Τουράν, το σουτ. Με στημένη μπάλα λοιπόν μπορεί να απειλήσει ο Άρης, ο Πιντσέλη, κεφαλιά από τον Γκράση. Ο Λίβα κέρδισε την κεφαλιά, γύρισε στον Πιντσέλη. Πιέζει ο Φροξιλιάς, Πιντσέλη. Κρατάει την κατοχή της μπάλας. Ο Κόγε έχει χώρο. Πιντσέλη στην εκτέλεση του κόρνερ, στο δεύτερο δοκάρι. Κεφαλιές εντός περιοχής, η μπάλα θα... Κέρδισε, Ντάιμε, και πάλι για τον Πιντσέλη, αυτός για τον Ντίνα. Το σούτ από τον Ντίνα, ο Κουντούλ έπεσε.